Έλα, τα κατάκα. Τα κατάκα. Έλα, εδώ. Ανοιχτείτε. Έλα. Πέτρο, ανοιχτείτε. Ο άλλος βγάζει ο μαλάκας. Γιατί δεν ξεκινάτε σήμερα, δεν μπορώ να καταλάβω. Είμαστε επενδυτές. Βλέπω Είχαμε να βρούμε ταλέντα. ο κύριος Προβατάρης εδώ χωρίς αθλητική περιβολή. Μάλλον αθλητική περιβολή, αλλά όχι με περιβολή της ομάδας. Και εγώ Τραυματίας, δε φίλε. Τόσο σε. Με αυτοθυσία. Έσωσε την αλλαγή, θα μπαίναμε στο πεντάλεπτο. Άμα τρώγαμε γκολ. Αντρέα, έχετε πάρει τον μπούκο μας στο ζέσταμα. Δεν έχουμε μπαταρία πολύ. Γι' αυτό έχουν μπουκώσει. Δεν έχει μπαταρία. Από εδώ μπορώ να σας συστήσω τον κύριο Προβατάρη, επενδυτής. Κάτσε, άστον ρε, παρατάτε τον ρε Μίτσο. Επενδυτής της ομάδας. Δεν θα τη χάρει τη σύνταξή του ο άνθρωπος. Αντρέα, τον έσου γράφουνε τον κατήφορο. Λίγο το πουλέν του κοτσέλου που θα με βάλει. Πέραν τους όλους μόλι πετά. Ρε φίλε, ρε φωτογράφε, ρε νούμερο, κάνε πίσω ρε. Ρε πρες. Μιμι έψιλον. Γυρνά Γιάννη! Όχι! Κουρμπέλιες, άμα είναι να μπω πες μου καμιά ώρα νωρίτερα να ζεσταθώ. Πες μου καμιά ώρα νωρίτερα να ζεσταθώ, γιατί έχω κοιμηθεί 2 ώρες. Είμαι ενεργοποιηθεί στο νευρικό μου σύστημα. Θέλω να κλείσουμε ένα καφέ. Πάμε έξω.